Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, έχουμε μπει και πρέπει να τραμπούμε. Παίξε. Γενικά είναι ένα παιχνίδι στο Minecraft που έχω ξεκινήσει να μου αρέσει τέλος πάντων, και να το συνεχίσω. Θα παίζουμε και Roblox, αλλά μου φαίνεται, για να τα έχουμε τακτοποιημένα όλα, να κάνουμε από εκεί που είχαμε μείνει. Πρέπει αναγκαστικά, γιατί το έχουμε, έτσι πιστεύω ότι τα έχουμε πιο τακτοποιημένα, να κάνω άλλο ένα κανάλι, που σε αυτό το κανάλι θα ανεβάζω μόνο Roblox και στο άλλο μου το κανάλι θα ανεβάζω Minecraft. Καταλάβατε. Αυτό λοιπόν τώρα που βλέπετε περιεχόμενο, αλλά δεν θυμάμαι πώς το κάνεις και ακριβώς να αλλάξεις κανάλι. Άμα εσείς ξέρετε, γιατί δεν θυμάμαι, μου γράψτε μου στα σχόλια πώς. Και για τώρα δεν θυμάμαι καθόλου. Κρίμα. Αλλά άμα μπορείτε, ρε παιδί μου, γράψτε μου, γιατί θα μου βοηθήσετε. Ωραία μπρο, θα μου βοηθήσετε αρκετά. Άμα μπορείτε, να το κάνετε. Είχαμε μια creative mode. Κάτσε να... Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτό? Το έχετε ξαναδεί αυτό στο Minecraft? Το έχετε ξαναδεί αυτό? Δεν ξέρω, εγώ δεν το ξαναδεί. Με νοιάζει καθόλου. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε από το creative mode, γιατί πολύ κάτσαμε. Έτοιμος, λοιπόν. Αχ, τι! Πώς! Ο παίκτης Tropic Sky 19-12 πέθανα από γρηγοράδα. Και έχασα όλα μου τα πράγματα. Ξαναμπαίνω creative, μπας και τα βρω μπρο, γιατί δεν το πιστεύω αυτό που γίνει. Πέθανα από την πολύ μου γρηγοράδα. Το πιστεύετε αυτό? Τώρα ψάχνω πάλι μια ώρα τα πράγματα μου. Πώς θα τα πράγματα? Το σπίτι που προσπάθησα να φτιάξω. Πού είναι ο ήλιος? Να του πω κάτι που δεν λέει, αλλά είναι μεγάλη. Κάνε μου τη χάρη να βρούμε αυτό. Γιατί δεν το βρίσκουμε. Ωραίος είμαι. Θα πάμε εδώ σε αυτό εδώ. Θα χρειαστούμε αυτά τα υλικά. Και αυτά. Αυτά είναι τα υλικά. Αυτό εδώ είναι πρώτη φορά το παίρνω. Έχω χάσει επεισόδια. Κουβάζουμε φρέσκο. Και φρέσκο. Φρέσκο. Μπρο, όμως το φρέσκο χώνεσαι μέσα. Στο νερό πέσει. Θέλω να δοκιμάσω ένα πείραμα. Άμα αναχνίξω. Τι είναι αυτό? Κουβάς γάλακτος. Το πίνεις το κουπαγάλακτο. Βάλε νερό. Μπόλικο να έχει. Να έχει. Έχουμε βάλει, από ό,τι βλέπετε, λίγο νερό. Το βλέπετε. Ωραία μπρο. Θα βάλουμε... Σουβλάκι έκανα, λοιπόν. Πάνω στο χιόνι θα βάλουμε νερό. Μπρο, το χιόνι γιατί διαλύεται.
Και εδώ ρε δεν βγαίνει το πείραμα. Άμα βάλουμε. Γίνεται πέτρα. Άμα βάλουμε κι άλλο νερό. Κι άλλο να σβήσει μόνο. Όχι, σβήσει ποτέ. Και καταφέραμε να κάνουμε μια πλακιά και μισή. Ναι. Θέλω να κάνω κάτι. Επισκέπτης, μέλος, χειρίστης. Χειριστήριο. Άξονα και αυτόματο άλμα. Απόκρυψη, δρομέα, χειριστήριο. Κάτι όχι άγγιγμα. Εδώ πέρα που λέει βίντεο θα κάνω καλύτερα γραφικά. Πες εδώ να. Γραφικά μου είναι τα ωραία τα. Γραφικάρες. Θα βάλουμε νερό. Πέτσα από το σπίτι και πρέπει θα φτιάξουμε μια ωραία μίνι πισίνα από ξύλο. Ναι! Πρέπει να είμαστε πολύ. Ωραία, μπρέγει πλακία, δεν μας νοιάζει. Συνεχίζουμε, θα βάλουμε και λίγο το πάνω στο δέντρο. Και νομίζω αυτό το βίντεο θα φτάσει στο τέλος του. Παίξαμε αρκετά και θα κάνω ένα πράγμα για σας. Κοιτάξτε τι θα κάνω. Θέλω να δοκιμάσουμε τα σύννεφα. Τι είναι blocks στάση. Το ξέρετε όλοι αυτό. Δεν είναι blocks. Και είναι αέρας, αλλά θέλω να δω κάτι. Ωραία μπρο, πρέπει να σκοτεινιάσει η οθόνη μου. Δεν ξέρω γιατί σκοτεινιάσει η οθόνη μου. Πολύ σκοτεινιάσει ξαφνικά. Όχι παιδιά. Δεν πειράζει, αυτό ήταν το βίντεο που σας άρεσε. Κάντε εγγραφή και like και καμπανάκι. Αυτά για σήμερα. Μπορεί να κάνετε το μεσημέρι, το απόγευμα. Γεια σας, να έχετε μια καλή μέρα. Γεια!